Σαν βγει στο πηγεμό για την Ιθάκη, να άρχισε να είναι μακρύς ο δρόμος, γεμάτος περιπέτειες, γεμάτος γνώσεις. Τους Δεστυγόνας και τους Κύκλοπας, το θυμωμένο Ποσειδώνα, μη φοβάσαι. Τέτοια στον δρόμο σου ποτέ σου δεν θα βρεις, αν μένει σκέψη σου υψηλή, αν εκρηκτεί συγκίνηση το πνεύμα και το σώμα σου αγγίζει. Τους Δεστυγόνας και τους Κύκλοπας, τον Άριο Ποσειδώνα, δεν θα συναντήσεις, αν δεν τους κουβανείς μες στη ψυχή σου, αν η ψυχή σου δεν τους στείνει εμπρός σου. Να άρχισε να είναι μακρύς ο δρόμος, πολλά τα καλοκαιρινά πρωιά, να είναι που με την ευχαρίστηση, με τη χαρά, θα μπαίνει σε λιμένας πρωτοειδωμένους. Να σταματήσει σε εμπόρια φοινικικά και τις καλές παγμάτιες να αποκτήσεις, συντέφια και κοράλια, και χρυμπάρια και ιδενούς, και ειδονικά μυρωδικά κάθε λογής. Όσα μπορείς πιο άφθονα, ειδονικά μυρωδικά. Σε πολλές Αιγυπτιακές πόλεις να πας, να μάθεις και να μάθεις από τους σπουδασμένους. Πάντα στο νου σου να έχεις την Ιθάκη. Το φτάσιμο εκεί είναι ο προορισμός σου. Αλλά μην βάζεις το ταξίδι διάολου. Καλύτερα χρόνια πολλά να διαρκέσει και γερός πια να ράξει στο νησί, πλούσιος με όσα κερδίσει στον δρόμο, μη προσδοκώντας πλούτη να σε δώσει η Ιθάκη. Η Ιθάκη σου δώσε το ωραίο ταξίδι, χωρίς αυτήν δεν θα έβγαινε στον δρόμο, αλλά δεν έχει να σε δώσει πια. Και αν πτωχική τη βρεις, η Ιθάκη δεν σε γέλασε. Έτσι σοφός που έγινες με τόση πείρα, ήδη θα το καταλάβεις οι Ιθάκες τι σημαίνουν.